Πώς φτάσαμε από αυτό σε αυτό? Επιλέξαμε έναν προορισμό κοντά στην Αθήνα, ώστε να μπορέσουμε να βρεθούμε πάρα πολύ γρήγορα κοντά στη φύση. Στην ανατολική πλευρά του Παρνασσού βρίσκεται ένα χωριό εν ονόματι Αγία Μαρίνα. Εκεί, ανεβαίνοντας τον δρόμο προς το βουνό, υπάρχει ένα μοναστήρι, στο οποίο αφήσαμε το αυτοκίνητο και ξεκινήσαμε την πεζοπορία μας. Έχουν στολίσει για τα Χριστούγεννα. Από τώρα. Τι να πεις. Τρελός ο κόσμος. Χάσαμε λίγο το μονοπάτι στην αρχή, χαράξαμε ένα δικό μας, με σκοπό να φτάσουμε στο καταφύγιο των κυνηγών. Στρωματάκια. Εδώ εμείς επιλέξαμε να κάνουμε μια μικρή στάση για ένα σνακ. Εσύ όμως, αν θέλεις, μπορείς και να διανυκτερεύσεις. Η βλάστηση. Μεγάλη ποσοστά υγρασίας. Τι εμφανίζουν? Ωραία, κάτι πράγματα. Να τρώγονται άρα γι' αυτά? Πώς ξέρω. Είναι αυτή η στιγμή που αισθάνεσαι όλο το δέος της φύσης, που δεν χορταίνει το μάτι σου να βλέπει κορφές, δέντρα και πεδιάδες. Γι' αυτό το λόγο ανεβαίνεις στο βουνό, γι' αυτό γεμίζεις, γι' αυτό θες να ξαναπάς. Και καθώς βλέπεις τον ήλιο να δει και τα χρώματα να γεμίζουν τον ουρανό, σκέφτεσαι πότε θα είναι η επόμενη φορά που θα ξαναέρθεις